Γεια σας, καλό μεσημέρι. Τι κάνετε? Καλά είμαστε, προσπαθούμε να συνεχίσουμε τους αγώνες μας. Αναστέλλεται η απεργία της Ομοσπονδίας και οι καθηγητές των γυμνασίων και ηλικίων της χώρας επιστρέφουν στα σχολεία. Σταματάμε αυτή τη μορφή της κινητοποίησης και συνεχίζουμε με άλλες μορφές. Ναι. Το επόμενο διάστημα μέχρι τις 10 του μήνα θα επικεντρωνόμαστε στη ζητήματα που έτσι κι αλλιώς ήταν ζητήματα και της απεργίας των διαθεσιμοτήτων και των υποχρεωτικών μετακινήσεων που θα ενταθούν τις επόμενες μέρες. Γιατί η κυβέρνηση με τεχνητό τρόπο δημιουργεί υπεραριθμίες και θέλει να μετακινήσει εκπαιδευτικούς, γιατί δεν διορίζει και δεν ξέρετε ότι έχει μειώσει τον αριθμό των εκπαιδευτικών και προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να καλύψει τα κενά. Θα υπάρξουν διαμαρτυρίες, κινητοποιήσεις, συλλαλητήρια τις επόμενες μέρες και πιθανόν κάποιες τάσεις εργασίας για να καλύψουν τη συμμετοχή των εκπαιδευτικών. Και στις 10 Οκτώβρη θα υπάρξουν νέες γενικές συνελεύσεις για να επανεκτιμήσουμε την κατάσταση και να δούμε το νέο πρόγραμμα που θα έχει μέσα και απεργιακές κινητοποίησεις. Μάλιστα. Τι σας έκανε, κύριε Κοτσιφάκη, να συνεχίζουμε τους αγώνες μας, να σταματήσετε τις πενθήμερες? Συνεχίζουμε τους αγώνες μας, σταματήσαμε τη συγκεκριμένη μορφή. Την πενθήμερη. Ναι. Τι είναι αυτό που σας έφερε στην ουσία, θα λέγαμε, σύγκρουση μεταξύ σας και να μην συνεχίσετε τις πενθήμερες απεργίες? Δεν υπάρχει σύγκρουση μεταξύ μας. Υπάρχει κάθε φορά εκτίμηση. Έτσι κι αλλιώς λέγαμε ότι στο τέλος του κάθε πενθήμερου θα συζητάμε, θα εκτιμούμε. Είναι οικονομική λόγη, κύριε Κοτσιφάκη. Θα συζητάμε, θα εκτιμούμε, θα βλέπουμε πώς πάει το πράγμα και θα κάθε φορά κρίνουμε τον καλύτερο τρόπο με τον οποίο θα αγωνιστούμε. Άρα, κρίναμε τώρα ότι ολοκληρώθηκε αυτός ο κύκλος της συνεχούς κινητοποίησης που κράτησε 8 μέρες και συνεχίζουμε με αυτή τη μορφή που σας είπα πριν. Ποια ήταν τα επιχειρήματα? Θα επανέλθουμε με άλλες μορφές. Ναι. Είπατε κρίνατε. Δηλαδή, τι ήταν αυτά που στην ουσία ζυγίσατε και είδατε? Κρατάμε τα θετικά αυτής της κινητοποίησης που αναδείχθηκαν τα θέματα της εκπαίδευσης στην ελληνική κοινωνία, ενώ τα προβλήματα που έχει δημιουργήσει η πολιτική του μνημονίου στο σχολείο, στο δημόσιο σχολείο και τον εκπαιδευτικό, με τις συνεχείς περικοπές δαπανών, με τις συνεχείς μειώσεις των εκπαιδευτικών, με τις διαθεσιμότητες, τις υποχρεωτικές μετακινήσεις, αλλά και το νέο νόμο που ψηφίστηκε για το Λύκειο, με τις συνεχείς εξετάσεις μέσα και στις 3 τάξεις του Λυκείου. Τα αναδεικνύουμε ακόμα περισσότερο στην κοινωνία με συζητήσεις, εκδηλώσεις και αυτή την περίοδο, όπως κάναμε και τις προηγούμενες μέρες. Και προχωράμε σε αυτές τις συγκεκριμένες δράσεις, όπως είπα. Μάλιστα. Και τι λέει ο κόσμος, κύριε Κοτσιφάκη? Οι συνελεύσεις του Οκτωβρίου θα ξαναβάλουν και απεργιακό πρόγραμμα. Δηλαδή, από την επόμενη εβδομάδα θα πάτε σε 48 ώρες, σε 24 ώρες, θα σε στάση εργασίας, τι θα γίνει? Θα γίνει ένας μεγάλος διάλογος, θα γίνουν συνελεύσεις. Εμείς, ξέρετε, είμαστε ένα απολύτως δημοκρατικό σωματείο, παρά τα όσα λέγονται, που βάζουμε όλες τις προτάσεις στη βάση, στις γενικές συνελεύσεις των καθηγητών. Οι πρώτες εκτιμήσεις από τις απεργίες που κάνατε μέχρι σήμερα, κύριε Κοτσιφάκη, ποιες είναι? Μα σας είπα ότι οι εκτιμήσεις μας είναι ότι ήταν ένα κυρίως από τι σας λέει ο κόσμος και τι σας λένε οι άνθρωποι που συμμετέχουν στις κινητοποίησεις σας. Η κινητοποίηση αυτή των 8 ημερών έχει θετική αποτίμηση από εμάς. Ναι. Γι' αυτό κρατάμε αυτά τα θετικά στοιχεία, δηλαδή κρατάμε την αποδοχή του κόσμου, κρατάμε την ανάδειξη, σας είπα, των ζητημάτων της εκπαίδευσης στην κοινωνία, που με τη δράση μας αυτή νομίζω ότι κάναμε μια καλή παρουσία και δουλειά στο να αποκαλύψουμε και τους στόχους του νομοσχεδίου που ψήφισε η κυβέρνηση, αλλά και το σύνολο των προβλημάτων που έχει δημιουργήσει το μνημόνιο στην παιδεία, να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συμμαχίες. Βάλαμε τα πρώτα θεμέλια και στο επίπεδο της εκπαιδευτικής κοινότητας με γονείς και μαθητές, αλλά και στο επίπεδο γενικότερα των εργαζομένων και της κοινωνίας, με τη συνέβρεση και τις κοινές δράσεις με άλλα σωματεία εργαζομένων. Θεωρήσαμε ότι πρέπει να σταματήσουμε αυτή τη συγκεκριμένη μορφή σε αυτή τη χρονική στιγμή και να επανέλθουμε τις επόμενες μέρες με αυτά που σας είπα. Πώς κρίνετε την κίνηση του Υπουργείου Παιδείας να εκδώσει προεδρικό διάταγμα βάσει του οποίου θα παρατείνεται το σχολικό έτος για τους μαθητές των σχολείων που καταλαμβάνονται για περισσότερες από 3 ημέρες, κύριε Κοτσιφάκη? Κοιτάξτε, έχουν δοκιμαστεί και παλιότερα. 100 σχολεία σε όλη τη χώρα τελούν υποκατάληψη. Ναι, έχουν δοκιμαστεί και παλιότερα διάφορες λύσεις. Αυτό ισχύει και τώρα, δηλαδή. Και τώρα ισχύει η αναπλήρωση των μαθημάτων, η μερική παράταση του έτους κλπ.
Το πρόβλημα είναι να ασχοληθεί η κυβέρνηση κάποια στιγμή και το Υπουργείο Παιδείας με το να λύσει κάποιο πρόβλημα, αντί να είτε με το πώς θα καταστήλει τις κινητοποιήσεις, είτε των καθηγητών είτε των μαθητών. Ας ασχοληθεί και καμιά φορά με πώς θα λύσει κανένα πρόβλημα και ας αφήσει την καταστολή για άλλα υπουργεία. Ναι. Δηλαδή, αν προχωρήσουμε σε περισσότερες καταλήψεις, εσείς θα το σκεφτείτε. Δεν αντιμετωπίζετε το θέμα των καταλήψεων με αυτά τα μέτρα, ούτε με εισαγγελίες, ούτε με αστυνομία, ούτε με τέτοια μέτρα. Αντιμετωπίζετε με το να ακούσει τη φωνή της κοινωνίας και να ακυρώσει αυτό τον νόμο. Αυτός ο νόμος είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Ο νόμος που φέρνει οι πανελλαδικές εξετάσεις σε όλες τις τάξεις του Λυκείου και του Γενικού και του Τεχνικού θα διαλύσει τη χρεωτική διαδικασία, θα στείλει τα παιδιά έξω από το σχολείο, θα αυξήσει τη σχολική διαρροή, θα αυξήσει την ανάγκη των φροντιστηρίων και όλα αυτά τα τελικά πράγματα όμως, που τα έχουμε ξαναδεί, τα έχουμε ξαναζήσει. Το ότι μελετάτε έκδοση προεδρικού διατάγματος, αυτό δεν σας προβληματίζει? Μα έτσι καλώς σας λέω, προβλέπετε και τώρα η παρατοστέτηση. Μάλιστα. Απλώς το ανακοινώνει κάτι τέτοιο για να παίξει ένα ρόλο, πώς το λένε, χαλιναγώγηση των κινητοποιήσεων. Δεν έχει άλλο σκοπό. Έχετε κάποια συνολικά στοιχεία για τη συμμετοχή στις απεργιακές κινητοποιήσεις, κύριε Κοτσιφάκη? Δηλαδή, από την αρχή μιλούσαμε για το 90%, η κυβέρνηση έλεγε 70%, 60% και υπήρχε έτσι μία, θα λέγαμε, ένα κενό στην συμμετοχή. Κοιτάξτε, όταν έχουμε πολυήμερες απεργίες, καταρχήν τα ποσοστά 90% και 80%. Εσείς είστε ικανοποιημένος, δηλαδή, αυτό θέλω να πω. Τα ποσοστά των 90% και 80% των τριών πρώτων ημερών είναι ποσοστά πολύ σημαντικά που δείχνουν πρώτον ότι οι εκπαιδευτικοί λένε όχι σε αυτή την πολιτική. Δεύτερον, ότι οι εκπαιδευτικοί είναι μαζί με το σωματείο του σε αντίθεση με αυτά που έλεγε το Υπουργείο Παιδείας. Και τρίτον, σε μια μεγάλη απεργία, προφανώς τα ποσοστά σε μια μεγάλη απεργία δεν μένουν ίδια όλες τις μέρες και προφανώς όσο περνάνε οι μέρες υπάρχει μια πτώση. Και εμείς αντί να είπαμε σε αυτή τη φάση ότι σταματάμε την απεργία με αυτή τη μορφή και συνεχίζουμε με άλλες μορφές, κρατώντας και τη δυνάμεις μας για το επόμενο διάστημα, γιατί ξέρουμε και νέες διαθεσιμότητες έρχονται και νέα μέτρα έρχονται δυστυχώς, αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική, και νέες περικοπές. Γι' αυτό κάναμε αυτή την αλλαγή τακτικής. Από εκεί και πέρα κρατάμε τη μεγάλη συμμετοχή των εκπαιδευτικών στα συλλαγητήρια. Ακόμα και χτες που ήταν τελευταία μέρα της απεργίας και με χαμηλότερα ποσοστά τα συλλαγητήρια και στην Αθήνα ήταν μεγάλα. Το πάθος των εκπαιδευτικών που συμμετείχαν ήταν μεγάλο, ήταν δυνατό. Η διάθεση των ανθρώπων και η συμμετοχή των ανθρώπων στις επιτροπές αγώνα που έγιναν, στις εκδηλώσεις που έγιναν, στις κινητοποιήσεις έξω από τα σχολεία ήταν πολύ σημαντικές. Και αυτά τα κρατάμε σαν κεφάλαιο για τις επόμενες κινητοποιήσεις μας. Μάλιστα. Ωραία. Επομένως, κύριε Κοτσιφάκη, θα έχουμε εξελίξεις. Να πούμε λίγο στον κόσμο πότε εσείς πρωτοσανατολίζεστε σε νέες κινητοποιήσεις. Να ξαναπούμε. Όπως είπα, οι κινητοποιήσεις συνεχίζονται και την άλλη εβδομάδα με τη μορφή που σας είπα. Ωραία. Των διαμαρτυριών, συλλαλητηρίων, καταλήψεων κάποιων διευθύνσεων και ίσως σε κάποια από αυτά να υπάρχουν και στάσεις εργασίας. Και μετά τις 10 του μήνα ή συγκύρωση στις 10 του μήνα θα υπάρχουν νέες γενικές συνελεύσεις για να δούμε και το επόμενο πρόγραμμα κινητοποιήσεων που θα έχει και απεργιακά βήματα. Από εκεί και πέρα τα αιτήματα και τα προβλήματα δυστυχώς του δημόσιου σχολείου και των εκπαιδευτικών είναι ανοιχτά. Η κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν έχει απαντήσει παρά τις εκκλήσεις μας για ουσιαστικό διάλογο και ουσιαστική λύση στα προβλήματα, όχι διάλογο για το διάλογο, αλλά διάλογο για να δοθούν λύσεις. Δεν έχει απαντήσει. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε όλη τη διάρκεια των κινητοποιήσεων δεν έχει γίνει μια συνάντηση, παρότι προκαλέσαμε το Υπουργείο Παιδείας δημόσια και για συνάντηση και για δημόσιο διάλογο από την τηλεόραση, εθνικό δίκτυο ή τέλος πάντων όπως με προτρέπει επιλέξει. Μάλιστα. Κύριε Κοτσιφάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Επίσης, να είστε καλά.